Λοιπόν, πριν ξεκινήσει το Q&A το βίντεο, θα σας προτιμούσα να μπείτε στο Clash of Heart, να γράψετε στο YouTube Clash of Heart, να μπείτε σε αυτόν το παίχτη που παίζει Dark Hobbit και άρχισε τώρα να παίζει και άλλα παιχνίδια. Οπότε σας προτείνω να μπείτε, να δείτε, να διαθεθείτε για αυτό το κανάλι. Clash of Heart, μην το ξεχάσετε. Γεια σας, Βίκτορ εδώ και σήμερα θα απαντήσουμε πάλι σε μερικές ερωτήσεις στο Q&A νούμερο 2. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, πριν αρχίσω το βίντεο, θέλω να σας πω να μην βαριέστε να μου γράφετε ερωτήσεις ή απαντήσεις για το πείτε μου εσείς που θα κάνω τώρα. Γι' αυτό γράψτε και μην πατάτε μόνο like, γιατί αυτά τα like δεν θα κάνουν κάτι. Γράψτε και κάτι. Αυτό. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, Γιάννης Μιντρέσκου, να βάλουμε μαζί βίντεο. Καταρχάς να βγάλουμε το λένε Γιάννη, όχι να βάλουμε. Και βίντεο, από ό,τι έχεις παρατηρήσει, έχουμε ξαναβγάλει το πρώτο βίντεο, το έχουμε βγάλει μαζί. Οπότε Γιάννη, οκ, θα δούμε. Μετά, Ηρακλής Βασιλάκης, να βγάλουμε μαζί ένα βίντεο μαζί με τον Γιάννη και τον αδερφό μου. Πρώτον, είμαστε 4 άτομα. Τι παιχνίδι θα παίξουμε? Να παίξουμε Minecraft στο κινητό? Το κινητό μου θα καεί. Και από ό,τι σας έχω πει, το κινητό μου έχει προβλήματα και πρέπει να πάρω άλλο. Ok, next. Πώς θα ήθελες να είσαι στο μέλλον σου και πώς νιώθεις ότι είσαι εδώ? Στο μέλλον μου, Γαβαλά, θα ήθελα να γίνω αυτό που θέλω, ειδικός υπολογιστών. Αλλά από ό,τι είδα, δεν γίνεται να είμαι ειδικός υπολογιστών. Γίνεται να είμαι ή προγραμματιστής ή μηχανικός υπολογιστών. Οπότε θα πάρω το δρόμο του προγραμματιστή. Και μιας και θα πάρω το δρόμο του προγραμματιστή, σιγά σιγά θα μάθω και για μηχανικός υπολογιστών, για να ξέρω και τα δύο. Και πώς νιώθω ότι είμαι εδώ πέρα τόσα χρόνια? Νιώθω ωραία, επειδή έχω βρει πολλούς φίλους, και πάλι νιώθω ωραία. Διασκεδάζω, έχω παρέα, περνάω πολύ ωραία. Εδώ πέρα είναι ζεστά, έχω μπει στην κλίμα, έχω μάθει τη γλώσσα, όλα αυτά. Μπορεί καμιά φορά να μην ξέρω μερικές λέξεις, αλλά ξέρω τη γλώσσα. Λοιπόν, next. Μάριος Μπασάκ, γνώμη για μένα. Καταρχάς, Μάριε, πήγαινε να δεις το Q&A 1, έχω γράψει εκεί πέρα γνώμη. Πόσες φορές θα το γράψεις? Δηλαδή και στο Q&A 3 που θα ξανακάνω, θα γράψεις πάλι γνώμη για μένα? What's wrong with you? Γράψε κάτι άλλο. Λοιπόν, Μαρίνα Σαβούιδάκη μάλλον. Πόσο πιο τέλεια παίζω βολέ από σένα? Τι λέει ρε? Δεν ξέρεις να παίζεις βολέ έτσι όπως παίζω εγώ. Το πρόβλημά σου είναι ότι όταν παίζουμε μαζί βόλεϊ, λες δικαιολογίες, δηλαδή μαλακίες, ότι είμαι πιο ψηλός από σένα και δεν μπορείς. Εντάξει, πιο ψηλός από σένα, κάνε λίγο έτσι πιο πάνω να πάει μπάλα. Γυμνάζεσαι και δεν παίζεις καλύτερα βόλεϊ από μένα. Άντε. Επόμενος, Νίκος Φορτετσανάκης, σου αρέσει το Clash of Heart στο ETAF? Κατά πρώτον, τι το ETAF? Δεν ξέρω τι. Τέλος πάντων, μου αρέσει το Clash of Heart. Μου αρέσει, είναι καλό κανάλι. Ειδικά αυτός που το έχει, ο YouTuber, αυτός από την αρχή του καναλιού, από ό,τι έχω δει, ανέβαζε μόνο βίντεο Dark Hobbit. Και τώρα άρχισε, πότε, χτες, σήμερα,
ανέβασε το πρώτο βίντεο με το Clash of Clans. Οπότε παιδιά, μιας και το ξέρω τον τύπο που έχει το κανάλι, θα σας προτιμούσα να μπείτε να δείτε τα βίντεο του, να πατήσετε κάνα like, ειδικά για τους λάτρες του Dark Hobbit του game πιο πολύ. Λοιπόν, Αλέξανδρος Παπαδάκης, η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα? Σοβαρά. Τι ωραία. Σε αυτή την ερώτηση. Ωραία, εγώ θα απαντήσω. Όχι. Εντάξει, σηκώνομαι, έλα. Να. Σήκω. Εγώ θα απαντήσω. Άντε. Τι ωραία, εγώ θα απαντήσω την ερώτησή του. Λοιπόν, τι είπε πάλι ο μαλάκας? Λοιπόν, το αυγό κάνει την κότα ή την κότα το αυγό? Τι λέει ρε μαλάκα? Μάλλον εσύ κάνεις και το αυγό και την κότα. Και απάντησε μου τώρα εσύ σε αυτήν την ερώτηση. Γαμιέσαι ή κουνιέσαι? Αλλά μάλλον και τα δύο τα κάνεις. Σ' άρεσε απάντηση? Σου άρεσε? Να κάτσεις τώρα εσύ εδώ. Άντε, βαρέθηκα πια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like γιατί με βοηθάει, subscribe αν δεν είστε subscribe. Και επίσης μην ξεχάσετε να μου γράψετε ερωτήσεις, ερωτήσεις θέλω. Και για το πείτε μου εσείς, το έχω δημοσιεύσει στο Facebook εδώ πέρα και 2 μέρες ή 1 και δεν μου έχει γράψει ακόμα κανείς τίποτα. Οπότε μη βαριέστε, όπως σας είπα και στην αρχή, μην πατάτε μόνο like, γράψτε και κάτι. Και σας περιμένω στο Q&A νούμερο 3. Και αν νομίζετε ότι είναι μαλάκας ο VJ, να μου το πείτε εμένα στο αυτί, αν με ακούσει. Λοιπόν, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.